ανάβει εδώ, ένα και στο κοντέρ και ένα εδώ πίσω. Χανάκι είχε ανεβάσει η θερμοκρασία, δεν ξέρω αν δουλεύει το βεντιλατέρ. Δεν δουλεύει ακόμα. Θα πρέπει να το δω, μήπως έχει κάποιο... Βασικά το βεντιλατέρ θα πρέπει να έχει ανάψει. Δεν έχει ανοίξει το βεντιλατέρ, αλλά θα ανοίξει όπου να είναι. Άμα το πίσω κιόλας, ίσως λίγο κρυώσει. Να, γι' αυτό λέω, επειδή η θερμοκρασία είναι ψηλή, είναι σε ψηλό σημείο, ότι θα έπρεπε να άνοιγε κανονικά το βεντιλατέρ. Τι άλλο σας δείξω, παιδιά? Θα σας δείξω τη σέλα από κάτω που ανοίγει με έναν τρόπο. Περιμένετε. Είναι πολύ ψηλή η θερμοκρασία του. Τώρα ακούγεται που είναι ζεστό. Τώρα θα σας δείξω. Να δούμε στη βαλίτσα πίσω. Ας ελπίσω λίγο να κρυώσει και μετά το ξαβάλουμε. Η βαλίτσα έχει αυτό το χώρο. Εντάξει. Δεν έχω... Ναι. Κάπως είναι η εξάτηση. Με τη σέλα ανοίγει δύσκολα. Θα δείτε τώρα. Έχουμε τα κλειδιά εδώ. Δεν θα γυρίσουμε να ανοίξουμε το διακόπτη, αλλά γυρνά, πατά. Κοίτα. Πατάς μία φορά μέσα στο κλειδί και το γυρνάς. Όσοι δεν καταλάβατε, όχι να κάνω αυτό, την κίνηση να ανοίξει το διακόπτη. Πατάω μέσα και τότε γυρνάω από τη μεριά που είναι ο διακόπτης και τότε θα ανοίξει η σέλα. Και έχουμε αυτόν το χώρο. Εδώ μπενζίνη. Το μηχανάκι δεν μετράει ο δείκτης. Πρέπει να ανοίγεις τη σέλα να κοιτάς τη βενζίνη. Αφού εγώ το είχα βάλει 2 εδώ. Και πάμε να σας δείξω. Ας δούμε και εδώ τι έχει. Ναι, εδώ δεν έχει καθόλου χώρο, αλλά δεν ξέρω. Εδώ νομίζω είναι η τάπα από το παραφλού. Δεν θα την ανοίξω γιατί είναι ζεστό το μηχανάκι. Δεν ξέρω άμα είναι η τάπα από το παραφλού εδώ πέρα. Κρύωση καθόλου. Πάλι ίδια θερμοκρασία έχει, αλλά... Έτσι. Εδώ έχουμε την ώρα 5:27 είναι, την έχω ρίχνει. Like και subscribe για επόμενο. Η θερμοκρασία έχει ανέβει. Σας κλείνω, παιδιά.